μας. Ποιοι είναι αυτοί που διαχειρίζονται τον παρόν μας? Ποια ακαδημαϊκά κριτήρια έκριναν απαραίτητη την κατάρρευση του κλίματός μας? Γιατί χάνω τη μοναδικότητά μου? Η παγκόσμια αγορά μας χρειάζεται. Η μοναδικότητα του γνωστικού μας αντικειμένου είναι το όπλο μας για τη μάχη που διεκδικούμε να κερδίσουμε. Είμαστε το μοναδικό ίδρυμα δωρεάν εκπαίδευσης στο αντικείμενο διεθνούς εμπορίου παγκοσμίως. Από τα αρχαία χρόνια βρισκόμαστε στο εμπόριο. Στο 2013 θα το χάσουμε. Misturnarunt der Bouvier, Jarmuschka Kastre. Ist ein Vandivinigen. Academic Parts Worldwide. Κυβροπεσόν. Την επιστήμη του εμπορίου.